διπλή γιορτή, εθνική και θρησκευτική. 26 Οκτωβρίου 1912, ανήμερα του Αγίου, τα ελληνικά στρατεύματα απελευθέρωσαν την πρωτεύουσα της Μακεδονίας από τους Τούρκους. Από τότε θεωρείται πολιούχος της πόλης μας. Θα ακολουθήσει το απολυτίκιο για τον Άγιο Δημήτριο. Βρισκόμαστε στα τέλη της δεκαετίας του 1930. Ο Χίτλερ έχει καταλάβει την εξουσία στη Γερμανία, καθώς και ο Μουσολίνη στην Ιταλία. Και οι δυο τους έχουν επιβάλει στους λαούς τους φασιστικά, δικτατορικά καθεστώτα. Ο φασισμός απειλεί την ειρήνη. Τα σύννεφα του πολέμου σκεπάζουν τον ουρανό της Ευρώπης. Ο Χίτλερ εξοπλίζεται πυρετοδός και δημιουργεί μια φοβερή πολεμική μηχανή. Και το Σεπτέμβριο του 1939 επιτίθεται. Αρχίζει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Ο αιματηρότερος πόλεμος που γνώρισε η ανθρωπότητα. Οι λαοί παρακολουθούν με κομμένη την ανάσα. Ο γερμανικός στρατός προελάβει. Η μία μετά την άλλη χώρες της Ευρώπης πέφτουν στα χέρια του Χίτλερ. Τραγούδι σε λάθος παιδιά.
28 Οκτωβρίου 1940. Οι σιρήνες του πολέμου βουλιάζουν δαιμονισμένα. Οι καμπάνες ηχούν. Πόλεμος. Η Ιταλία κήρυξε τον πόλεμο στην Ελλάδα. Ένα ρίγος διαπερνά τη ραχοκοκαλιά της Ελλάδας. Ακούστε το πρώτο πολεμικό ανακοινωθέν. Φαίνεται όμως πως ο Μουσολίνι δεν ξέρει καλή ιστορία. Δεν ξέρει πως τούτος ο λαός, ο μικρός, ο μέγας, γέννησε και ανάθρεψε μαραθωνομάχους και σαλαμινομάχους, κολοκοντροναίους και διάκους. Δεν ξέρει πως η ψυχή τούτου του λαού είναι αδούλωτη. Το ψυχρό τηλεγράφημα του Μουσολίνι, ο λαός μας απαντά με μια μυριόστομη αποφασιστική γραφή. Όχι, όχι. Δεν θα παραδοθούμε. Όχι. Θα πολεμήσουμε και θα νικήσουμε. Ακολουθεί τραγούδι. Πότε θα κάνεις αστεριά. Gine que es dijo
άντρες να κάμω και να κάμω και μωρά παιδιά. Να κάμω και να κάμω και μωρά παιδιά. Ωρε να κλαίνει δίχως μάνες, να κλαίνε δίχως μάνες, πότε θα κάνει ξαστεριά. Οι Έλληνες φαντάροι, ατρόμητοι, γενναίοι, μάχονται, αψηφώντας την αριθμητική υπεροχή του εχθρού, αψηφώντας τα χιόνια και τη φοβερή παγωνιά. Το χέρι τους κολλημένο στο τουφέκι, το τουφέκι συνέχεια του χεριού τους, τουφέκι και κανόνι πάνω στα βουνά, φροντίζα και αγάπη στις πολιτείες και στα χωριά. Τίποτα δεν έμεινε στάσιμο και αμέτωπο. Παντού γοργότροχες σ' όλων τα κορμιά καυτό το αίμα. Η χαρά έσμιγε με τον πόνο και γίνονταν αδέρφια. Τραγούδι. Οι Έλληνες πολέμησαν και νίκησαν. Στα αλβανικά βουνά γράφτηκε με ανεξίτηλα γράμματα το έπος του 40. Ο φασισμός του Μουσολίνη τσακίστηκε και κουρελιάστηκε στις κορφές και τα φαράγγια της Βίλνου. Τώρα το ξέρουμε πως τη νίκη την κέρδισαν απλοί χωριάτες, ξωμάχοι, πίστες και σιδεράδες. Τα γελαστά και χαρούμενα παιδιά, φοιτητές, στρατιώτες, που όλοι τους ξέρανε καλά την ιστορία της πατρίδας μας. Όμως της Ελλάδας τα βάσανε και οι καλοί δεν έχουν τελειωμό. Νικημένος και ντροπιασμένος ο Μουσολίνη ζητάει τη βοήθεια του συμμάχου του Χίτλερ. Ο φοβερός γερμανικός στρατός επιτίθεται από τα βόρεια σύνορα της πατρίδας μας. Ο ελληνικός στρατός αντιστέκεται και πάλι γενναία, αλλά αποκαμωμένος, αποδυναμωμένος από τον πόλεμο, κατά των Ιταλών, αναγκάζεται να υποχωρήσει. Το μέτωπο καταραίει, η Ελλάδα στη σκλαβιά. Αρχίζει η μαύρη περίοδος της κατοχής. 4 μαύρα χρόνια σκλαβιάς και μαρτυρίου για τον λαό μας. Χιλιάδες πεθαίνουν από την πείνα και τη δυστυχία. Χιλιάδες νεκροί από τα εκτελεστικά αποσπάσματα των Γερμανών και των Ιταλών. Όλη η θυσία στο βωμό της λευτεριάς. Ακολουθεί τραγούδι σαν τον νοητό φτερούγαγε. Σαν τον νοητό φτερούγαγε στη στράτα, τον καθαρόν γειτονιά στο παραθύρι
ελληνικός λαός μέσα από τα συγκρίνια του βρίσκει τη δύναμη να αντισταθεί. Στέκεται ορθός, γενναίος και περήφανος. Η ρωμιοσύνη μην την κλαις. Ο λαός ξεσηκώνεται και γράφει καινούριο έπος, το έπος της εθνικής αντίστασης. Ο λαός μας αντιστέκεται μέσα σε αυτό το πανηγύρι. Η νεολαία της πατρίδας μας δεν μπορεί να μείνει αμέτωχη. Οργανώνεται και πρωτοστατεί στον αγώνα για τη λευτεριά. Ακόμα και μικρά παιδιά βρίσκουν τον τρόπο να επιβιώσουν μέσα στην κατοχή και να βοηθήσουν στον αγώνα. Οι Έλληνες πολέμησαν και νίκησαν. Απορείτε γιατί τόσοι λίγοι νικήσαμε? Ρωτήστε τους οργισμένους κάλικες όλων των διαμετρημάτων, στους προμαχώνες μας. Ρωτήστε τους λόγους των σκοτωμένων μας, τις καρδιές εκείνες τις ζεστές της ελευθερίας. Και θα σας απαντήσουν. Θα σας απαντήσουν με τη σιωπή τους καλύτερα από όλα τα λαμπρά μνημεία της νίκης και τους λόγους των ρητόρων μας. Κορίτσι με τα ξανθά μαλλιά και πορεύονται και αγκαλιάζονται και χορεύουν. Όμορφος που είναι ο κόσμος. Ανδροί εσείς που πολεμήσατε και πέσατε ευκλαιώς όταν θέλουν οι Έλληνες να καυχηθούν. Τέτοιους βγάζει το έθνος μας να λένε και έτσι θαυμάσιος θα είναι ο επενός σας. Τιμή και δόξα στους νεκρούς μας. Τιμή και δόξα στους αγωνιστές της Λευτεριάς. Η ορχήστρα είναι ο Πάνος Μάνσαλης και ο Ελένας. Τραγούδι, η Βούλα Αγγέλου, ο Γιώργος Ναρκίσης, η Κατερίνα Χασίδου, ο Γρηγοριάδης Νίκος. Αναπόσπαστο κομμάτι αυτής της γιορτής είναι η απονομή των αριστείων και των βραβείων πρόοδου στους μαθητές που αρίστευσαν στη διάρκεια του προηγούμενου σχολικού έτους, όπως επίσης και η παράδοση της σημαίας στο σημεοφόρο του σχολείου από τον διευθυντή του σχολείου, η οποία δεν γίνεται εδώ, έτσι. Πράξη 13η. Στον Εύωσμο και στο Γραφείο Καθηγητών του Εσπερινού Επάλευοσμου, σήμερα 23 Οκτωβρίου 2015, ημέρα Παρασκευή και ώρα 21η, συνήλθε ο Σύλλογος Διδασκόντων σε έκτακτη συνεδρίαση μετά από πρόσκληση του Διευθυντή κ. Δημητρίου Βασιλιάδη.
Παρόντες ήταν όλα τα μέλη του Συλλόγου και θέμα συζήτησης η απονομή βραβείων και αριστείων προόδου για το σχολικό έτος 2014-2015. Ο Σύλλογος Διδασκόντων μετά από συζήτηση αποφασίζει την απονομή βραβείων στους μαθητές από την πρώτη τάξη. Λουλετζή Νικόλαου του Νικολάου με γενικό βαθμό 19 και 2 δέκατα. Ελκάνη Έντουαρτ του Ηλία με γενικό βαθμό 19 και 5 δέκατα. Από τη Β' τάξη, Τζάντη Λαπρινή του Εμιλίου με γενικό βαθμό 19 και 4. Μανταράκη Κυριακή του Χρήστου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατα. Καλυκιάκος Μάτου Βασιλείου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατα. Από την Γάμα τάξη, Αμπεριάδου Αντωνία του Ιωάννη με γενικό βαθμό 19 και 1 δέκατο. Ματιό Χρήστου του Νικολάου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατο. Από την Δέλτα τάξη, Δημόπουλο Γεώργιο του Νικολάου με γενικό βαθμό 19 και 9 δέκατο. Παναγιώτη με γενικό βαθμό 19 και 1 δέκατο. Παπαδόπουλο Παύλο του Δημητρίου με γενικό βαθμό 19 και 8 δέκατα. Δεύτερον, την απονομή αριστείων προόδου στους μαθητές από την Α τάξη. Λουλετζή Νικόλαου του Κωνσταντίνου με γενικό βαθμό 19 και 2 δέκατα. Σουρνατζή Πελαγία του Αποστόλου με γενικό βαθμό 18 και 3 δέκατα. Πετσάνη Έντουαρτ του Ηλία με γενικό βαθμό 19 και 5 δέκατα. Πολυχρονιάδη Γεώργιο του Στυλιανού με γενικό βαθμό 18 και 9 δέκατα. Φιλίππου Χαρίτωνα του Στεφάνου με γενικό βαθμό 18 και 5 δέκατα. Από τη Β' τάξη, Τσάρλις Λαμπρινή του Εμιλίου με γενικό βαθμό 19 και 4 δέκατα. Αχράμι Εμμανουηλία του Δημητρίου με γενικό βαθμό 18 και 5 δέκατα. Μανταράκη Κυριακή του Χρήστου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατα. Καλυκιάκος Μάτου Βασιλείου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατα. Τανακτίδη Κωνσταντίνο του Ιωάννη με γενικό βαθμό 18 και 9 δέκατα. Σούση Θεόδωρο του Παναγιώτη με γενικό βαθμό 18 και 1 δέκατο. Από τη Γάμα τάξη, Αμπεριάδου Αντωνία του Ιωάννη με γενικό βαθμό 19 και 1 δέκατο. Ματιό Χρήστο του Νικολάου με γενικό βαθμό 19 και 7 δέκατα. Πολυχρόνη Παναγιώτη του Χρήστου με γενικό βαθμό 18 και 9 δέκατα. Ειρήνη Κωνσταντίνο του Δημητρίου με γενικό βαθμό 18 και 8 δέκατα. Χριστοδούλου Ελευθέριο του Γεωργίου με γενικό βαθμό 18 και 8 δέκατα. Πασχαλίδη Νικόλαου του Αναστασίου με γενικό βαθμό 18 και 6 δέκατα. Και από τη Δέλτα τάξη, Δημόπουλο Γεώργιο του Νικολάου με γενικό βαθμό 19 και 9 δέκατα. Γιώργο
Παντελή του Ζήση με γενικό βαθμό 19 και 2 δέκατα. Γόρτον του Σοφίου Παναγιώτη με γενικό βαθμό 19 και 1 δέκατο. Παπαδόπουλο Παύλο του Δημητρίου με γενικό βαθμό 19 και 8 δέκατα. Μπράκα Κωνσταντίνο του Βασιλείου με γενικό βαθμό 18 και 1 δέκατο. Παπλαχίδου Μαρίνα του Σταύρου με γενικό βαθμό 18 και 1 δέκατο. Για το σκοπό αυτό συντάχθηκε η πράξη αυτή και υπογράφηκε από όλα τα μέλη των διδασκόντων. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, όλους τους μαθητές που συμμετείχαν στη χοροδία και στην ορχήστρα. Να σας αναφέρω ότι στην ορχήστρα συμμετέχουν ο Πάνος Μάρσαλης, ο Μάνος Ιεσάη και ο Πάνος Γιωργουλάς. Τα παιδιά είναι πολύτιμο που έχουν προετοιμάσει ένα λαϊκό πρόγραμμα, το οποίο αναλόγως τη συμμετοχή σας μπορεί να διαρκέσει και μέχρι το πρωί. Για να δούμε.